Με το φακό του Καλυμνός Νιούς συναντήσαμε τον κύριο Γιάννη Νομικάριο. Γιατί στη Λευκή Νύχτα είχε ένα καθοριστικό ρόλο και εμείς θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους αυτούς τους διοργανωτές που κατάφεραν και κάνανε μία βραδιά εξαιρετική που ακόμα μιλάει ο απόϊχός της, είναι τόσο έντονος στον καλυμνιακό λαό που θέλει να γίνει και να ξαναγίνει. Καλή σου μέρα, Γιάννη. Καλημέρα, καλημέρα σας. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Χρόνια πολλά στον κόσμο. Ήταν μια εκδήλωση η οποία, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους, ένα παιδί μας είπε την ιδέα. Ναι. Μας είπε λοιπόν ένας νέος επιχειρηματίας, ένα νέο παιδί την ιδέα και απλά την βάλαμε στο μυαλό μας. Ναι, την δρομολογήσαμε. Ήταν δύσκολο. Μπέτη μου, είναι δύσκολο. Γνωρίζετε πολύ καλά, είστε όλη την ημέρα μέσα στους δρόμους. Γνωρίζετε ότι το νησί είναι μονοδρομικό. Γνωρίζετε την κίνηση, πάνω από 10.000 αυτοκίνητα, μηχανάκια. Ναι. Αλλά με μία φωνή η αστυνομία. Μπράβο τους. Το λιμεναρχείο, μπράβο τους, τα παιδιά. Με μία φωνή σηκωθήκαν από τις καρέκλες και λέει μαζί σας να ζήσει ο κόσμος αυτό το πράγμα που έζησε. Κατέβηκε όλο το νησί κάτω στη θάλασσα. Μπορώ να σου πω ότι γεμίσαμε από το delivery μία τσάντα hot dog, δεν ξέρω τι, και δεν φτάσανε 30. Φαντάσου πόσα όργανα του λιμεναρχείου και της αστυνομίας ήταν απλωμένα στους κόμβους για να μπορεί να γίνει. Βέβαια, καθόντουσαν όλη τη νύχτα εκεί. Απολαύσαν την πολύ απόψη. Δηλαδή, σας κρύβω ότι ήταν τα παιδιά που ήταν βάρδια εκεί πάνω στον Άγιο Βασίλη και βλέπανε κάτω τι γινόταν και δεν πιστεύαν στα μάτια τους αυτό το πράγμα που βλέπανε. Θερμά συγχαρητήρια λοιπόν. Σε αυτά τα δύο μεγάλα όργανα του νησιού μας, το λιμεναρχείο και την αστυνομία, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς, διαμέσω ημών, όλος ο κόσμος που μπόρεσε να γίνει αυτό το πράγμα. Και υλοποιήσαμε ένα δύσκολο εγχείρημα, όμως το κάτσαμε που λέει, δηλαδή το δρομολογήσαμε. Αν τελειώσει επιτέλους και αυτός ο περιφερειακός δρόμος, πιστεύω ότι τα πράγματα καλύτερα. Θα είναι ευκολότερα. Ο κόσμος, ερχόντουσαν οι κοπέλες, οι νέες με τα καρότσια και μας λέγανε μπορούμε να ψωνίσουμε τα παιδιά μας, δεν θα μας χτυπήσει κάποιο αυτοκίνητο. Αλλά από εκεί και πέρα όμως. Όπως βλέπετε ακόμα πίσω σας εκεί είναι τα φορεία. Τα απονειδοποιητές σε διάφορα μαγαζιά. Η ομάδα διάσωσης ήταν έτοιμη. Γιατί αν παθαίναμε ένα ατύχημα όλα θα στραβούν. Βέβαια, πολύ σωστά. Όλα θα στραβώνα. Δηλαδή προβλέψει όλα. Όλα τα προβλέψαμε. Ο Ερυθρός Σταυρός μαζί μας με τις κοπέλες διακριτικά με βόλτα. Τα παιδιά της ομάδας διάσωσης ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στον αποδοδρόμο και στον από εκεί είχαν όλους τους εξοπλισμούς. Δεν συνέβη τίποτα. Άρα η ψυχή της οργάνωσης όλης αυτής ήσασταν εσείς οι διοργανωτές. Προσπαθήσαμε πάρα πολύ. Η αλήθεια προσπαθήσαμε ατελείωτες ώρες. Ένας εκπρόσωπος του Δήμου. Ατελείωτες ώρες. Ο Δήμος συνεργάστηκε. Ναι. Ας μην κρυβόμαστε ότι ο Ζωήδης, ο άνθρωπος, ό,τι του ζητήσαμε, μας μετέφερε αυτά που μας μετέφερε. Αλλά υπήρξε πάρα πολύ μεγάλος προγραμματισμός για να γίνει όλο αυτό. Δηλαδή σε μια κόλλα Α4, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 10 και ένα-ένα που ολοκληρώναμε, του βάζαμε νι, για να ζήσει ο κόσμος αυτό το πράγμα. Και τι να ζήσει, το αυτονόητο, τι κάνουν όλες οι πόλεις. Να μπορεί ένας κόσμος να κυκλοφορήσει. Είναι ένα πάρτι μεγάλο στην Κάλυμνο και πέτυχε τόσο πολύ που ο κόσμος, αφού εμάς πιάνει και λέει τι θα ξαναγίνει, ρωτήστε τους, θα ξαναγίνει. Και σας ρωτάμε. Τα παιδιά, εθελοντές. Θα ξαναγίνει, αλλά να δώσουμε μια διέξοδο. Να δώσουμε μια διέξοδο στον κόσμο για να μην αγαναχτίσει. Εμείς δεν θέλουμε να αγαναχτίσει ο κόσμος, θέλουμε να χαμογελάει. Η αλήθεια είναι ότι επάνω δρόμους υπήρξε πρόβλημα, γιατί πέρασα κι εγώ από εκεί, αλλά μετά κατάλαβα ότι ήταν λάθος. Ας κρατήσουμε τα θετικά. Εμείς τα έχουμε καταγράψει. Τα έχουμε καταγράψει όλα. Πιστεύω ότι θα τα βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο. Θα βρούμε μια ημερομηνία που να είναι μια ημερομηνία την οποία ο κόσμος θέλει να χαρεί και θα το υλοποιήσουμε όλοι μαζί. Μπράβο, και εσείς θα το πείτε και εμείς θα το πούμε. Ναι. Και εμείς θα είμαστε κοντά να καταγράφουμε τα πάντα. Γιατί ωραία. Καταγράψαμε όλη τη Λευκή Νύχτα και ήταν πολύ ωραία. Και ήταν πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν. Αυτά. Να είναι καλό ο κόσμος να έχει καλές γιορτές, με υγεία, και εσείς με ασφάλεια. Και εσείς έχετε διάθεση να κάνετε τέτοια πράγματα και εσείς να είστε. Να μου βγήκε μεγάλη υπερκόπωση, δεν ξέρω. Αυτό το διάστημα πέρασα πολύ δύσκολα. Και όλα τα παιδιά. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εσείς. Καλές γιορτές σε όλους μας. Να είστε καλά.